Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μέρος μακρινό, μαζευτήκαν τα παιχνίδια και των δέντρων τα στολίδια. Τα παράπονα σωρό, δεν τα θυμάμαι ούτε εγώ. Όρισαν και επιτροπή στον Άι Βασίλη να τα πει. Έτσι η αντιπροσωπεία έφτασε στη Λαπωνία και τον Άγιο που ζητήσαν στο εργαστήρι συναντήσαν. Βρε καλώς τα παιχνίδια και τα όμορφα στολίδια. Μια παλίτσα, ένα τρενάκι, ένα πανίνο ορκοδάκι. Έχω να σας δω καιρό. Τι σας φέρνει ως εδώ? Για να δείτε εδώ πάνω κάτι τρέχει, δίχως άλλο. Σεβάστε Άγιο Βασίλη, ήρθαμε εδώ σαν φίλοι. Άσε λίγο τη δουλειά σου για να ακούσεις τα παιδιά σου. Φτιάχτηκα φινό τρενάκι, έσαινα και βαγονάκι. Σφύριζα, κυκλοφορούσα και σε ράις πιλαλούσα. Στο φουγάρο μου καπνός, πήρα πίσω και μπρος. Τα έμπορα μου γυαλισμένα έπιαναν καλά το φέρμα. Μ' άφησε σε μια βίλα που έπαθα το σκέτο το ερμονίλα. Τίποτα πια δεν κινείται, το βαγονάκι αγνοείται. Ήμουν ένα όμορφα κουτάκι, μα παλότριχο ματάκι. Βούλευα με μπαταρίες, έλεγα και ιστορίες. Βύθηκα σε ένα τζάκι, σε ένα σπίτι στην Ιφάκη. Μάλευαν δύο αδερφάκια που ήταν σκατά διαβολάκια. Με τραβούσαν, με χτυπούσαν και το τρίχωμα μαδούσαν. Μου μείνε μόνο η μητούλα που και από καμιά τσουκούλα. Μία οριστρόκλη παλίτσα, με κρίκο και λυσιδίτσα. Ήμουν σε κάποιο δέντρο, σωτηρέ, στο κέντρο. Δύο χεράκες με πιάσαν, φυσικά και με ξεκρεμάσαν. Από ψηλά, του ελάτου, παμ, βρέθηκα με στο σκάτου. Πάει το κορσαφί μου, τον οριστρόκλη κορμί μου, με μια ρητερίτσα και με μια λυσιδίτσα. Σας άκουσα την ώρα αυτή με μεγάλη προσοχή και σας βλέπω ένας και ένας που είστε ταλαιπωρημένα. Για σκεφτείτε όμως καλά τι συμβαίνει στα παιδιά. Παίρνουνε χαρά μεγάλη όταν σας φύγουν στην αγκάλι. Η δουλειά σας είναι μία, να χαρίζετε ευτυχία. Όσο γι' αυτό το χάλι εγώ θα σας φτιάξω πάλι.